Όπως αναφέρουν όλες οι πληροφορίες που καταφέραμε να συγκεντρώσουμε από ρωσικές επίσημες και ανεπίσημες πηγές, και οι οποίες θα πρέπει να επισημάνουμε ότι έρχονται σε αντίθεση με όσα λέει μέχρι στιγμής η ουκρανική πλευρά, η χθεσινή απόφαση της ουκρανικής ηγεσίας να ξεκινήσει αντεπίθεση στην περιοχή του Κούρσκ όχι μόνο έχει αποτύχει, αλλά της έχει γυρίσει μπούμεραγκ, με τις ρωσικές δυνάμεις και να αποκρούν τις ουκρανικές, αλλά και να κερδίζουν νέα εδάφη. Αναλυτικότερα, η επίσημη πλευρά της Ρωσίας, δηλαδή το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, εξέδωσε πριν από λίγες ώρες ανακοίνωση με την οποία λέει ότι η αντεπίθεση που εξαπέλυσε ο εχθρός με μονάδες επίθεσης προς την κατεύθυνση του οικισμού Μπολσόιε Σολτσάτσκοε αποκρούστηκε μετά από αποφασιστικές ενέργειες των μονάδων της ομάδας δυνάμεων Βόρεια, με την υποστήριξη της αεροπορίας και του πυροβολικού, που εμπόδισαν τις ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις να διασπάσουν τις ρωσικές γραμμές. Ως αποτέλεσμα των μαχών, οι κύριες εχθρικές δυνάμεις καταστράφηκαν καθώς προσέγγιζαν τη φάρμα Μπερτίν. Οι απώλειες του εχθρού ανήλθαν σε περισσότερους από 150 στρατιώτες, 4 άρματα μάχης, 2 οχήματα μάχης πεζικού, 16 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και ένα όχημα του μηχανικού, εννοώντας προφανώς το ουκρανικό όχημα εκαθάρισης ναρκοπαιδείων που χτύπησαν και κατέστρεψαν οι Ρώσοι. Αυτές οι μεγάλες ουκρανικές απώλειες στρατιωτικών οχημάτων επιβεβαιώθηκαν από βίντεο που αναρτήθηκαν στο διαδίκτυο, χωρίς να έχουμε όμως περαιτέρω ενημέρωση από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, κάτι για το οποίο φρόντισαν ρωσικά μέσα ενημέρωσης που μέσω πολεμικών ανταποκριτών ενημέρωσαν ότι οι ρωσικές δυνάμεις, με αφορμή την επίθεση των Ουκρανών, βρήκαν την ευκαιρία να προβούν σε contre-relance, δηλαδή σε αντεπίθεση στην επίθεση, και κατάφεραν να καταλάβουν τον οικισμό Λεωνίντοβε στα βόρεια, αλλά το κυριότερο, να ξεκινήσουν επίθεση κατά των οικισμών Μαχνόφκα και Δμητρικόφ που βρίσκονται λίγο έξω από τη Σούτζα, καταφέροντας να φτάσουν στα 2 χιλιόμετρα από το βασικότερο οικισμό που κατέχουν ακόμα οι Ουκρανοί. Μάλιστα, πριν από λίγα λεπτά, η είδηση της επίθεσης των ρωσικών δυνάμεων στη Μαχνόφκα επιβεβαιώθηκε και από ακόμα ένα ρωσικό μέσο ενημέρωσης, το οποίο γράφει ότι οι Ρώσοι στρατιώτες ήδη έχουν εισέλθει εντός του οικισμού. Σε κάθε περίπτωση πάντως, ρωσικά μέσα και στρατιωτικοί αναλυτές πιστεύουν ότι η ουκρανική ηγεσία έχει σχεδιάσει και άλλες επιθέσεις και έτσι επιμένουν ότι πρέπει να υπάρχει διαρκής επαγρύπνηση. Και όχι γιατί η Ουκρανία θέλει να καταλάβει το πυρηνικό εργοστάσιο στο Κούρσκ, όπως έγραψαν πολλά ελληνικά μέσα ενημέρωσης, αλλά πρώτον για να αναγκάσει τους Ρώσους να μετακινήσουν δυνάμεις, και δεύτερον επειδή σε 3 ημέρες, στις 9 Ιανουαρίου, έχουμε νέα συνάντηση στο Ραμστάιν και ο Ουκρανός πρόεδρος θέλει να παρουσιάσει κάποια επιτυχία ώστε να συνεχιστεί η παροχή στρατιωτικής βοήθειας. Όλα όμως δείχνουν ότι αυτή η ουκρανική κίνηση απέτυχε, αν και η κατάσταση στην περιοχή παραμένει δυναμική και αλλάζει ώρα με την ώρα, λεπτό με το λεπτό.